Γεια σας παιδιά, Γιάννης Gamer εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε hack το Bandicam. Λοιπόν, θα την έχω αυτή τη σελίδα κάτω στη περιγραφή. Πατήστε και μπείτε. Πατάμε download, κατεβαίνει. Λέει Bandicam crack. Λοιπόν, μόλις κατέβει θα σας πω τι πρέπει να κάνετε. Λοιπόν, κατέβηκε πρώτο. Μισό λεπτό, ναι, κατέβηκε. Βγαίνετε από το ίντερνετ. Πάτε εδώ πέρα. Στοιχεία λήψης. Βασικά το βγάλει, εντάξει. Οκ, είμαστε. Πάμε εδώ. Πατάμε Bandicam. Πατάμε ξανά. Πατάμε εδώ που λέει crack. Πατάμε crack. Πατάμε εκεί, πατάμε εδώ. Και ξέρω εγώ, άμα δεν έχετε το Bandicam, πατάτε εδώ πέρα. Εδώ. Πατάτε εδώ πέρα. Και κατεβάζετε το Bandicam. Και το crack. Το crack είναι αυτό εδώ. Πατάτε. Πατάτε αριστερό. Δύο φορές. Και ο κωδικός. Ο κωδικός είναι αυτός. Θα τον έχω και το κωδικό κάτω. Αυτός είναι ο κωδικός. Νομίζω το βλέπετε. Πατάμε OK. Κατεβαίνει το crack. Πατάμε εδώ. Κίνηση. Λοιπόν. Και μετά βγαίνει αυτό. Πατάμε crack Bandicam. Τώρα κρακάρει το Bandicam. Please wait. Περιμένουμε λίγα λεπτά. Εγώ αυτό το λέει τώρα επειδή εγώ το έχω κρακάρει ήδη. Το έχω κάνει. Και μετά πατάτε εδώ. Register Bandicam. Πατάτε Register Bandicam. Register Bandicam πάλι. Και βλέπετε λέει Bandicam Register. Αυτό. Τέλος πάντων. Και δεν θα πάω πολύ καλά με τα αγγλικά. Τέλος πάντων. Πάμε στο Bandicam. Βασικά ανοίγουμε το Bandicam. Άντε όμως. Τώρα να το άνοιξε. Όπου έχω γραφεί κιόλας. Το σταματάμε. Και λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα που λέει registered. Αυτό είναι ότι σημαίνει ότι υπάρχει το hack. Άμα δεν σας λέει εδώ πέρα register και σας λέει ότι δεν είσαι συνδεμένος, εγγραμμένος, ξανακάνετε αυτό εδώ πέρα. Άμα το έχετε βγάλει, πάντα εδώ στοιχεία λήψης, γράψτε Bandicam, γράψτε μόνο το band, θα σας το βγάλει το πρώτο, ξαναπατήστε και ξανακάνετε το ίδιο. Λοιπόν, πατάμε Χ, πατάμε εδώ πέρα, πάλι Bandicam που λέει crack Bandicam, crack, έχει πολλά πράγματα να πατήσεις. Πατάτε εδώ στο crack, βάζετε το κωδικό που θα σας τον πω. Εδώ πέρα είναι για να... Αυτό δεν το υπολογίζουμε, δεν είναι τίποτα. Το πετάμε στο κάτω. Αυτό δεν υπάρχει, όχι, πατσα help κατά λάθος. Αυτό, όπα. Άντε. Αυτό εδώ πέρα είναι κατεβάσετε το Bandicam άμα δεν το έχετε. Δηλαδή δεν χρειάζεται να κατεβάσετε το Bandicam, απλά κατεβάζετε αυτό αμέσως και το χακέρνετε. Να το crack εδώ. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε και τα άλλα.